Okay, παίζουν μια ομάδα που είναι πάρα πολύ καλή ομάδα. Οι βαθμολογικοί θέσει σε ένα από τα καλύτερα πρωταθλήματα τη Ευρώπη, που είναι αυτή τη στιγμή δεύτερη, δείχνει την ποιότητα και την αξία τη ομάδα. Μπορεί να μην έχει πολύ μεγάλα ονόματα στο ρόστερ τη, αλλά έχει καλού παίκτε, πάρα πολύ καλού παίκτε, οι οποίοι έχουν πάρα πολύ καλή χημεία. Πιέζουν πάρα πολύ μέσα στο γήπεδο, παίζουν aggressive defense σε πολλέ περιπτώσει. Τρέχουν run jump σε πολλές καταστάσεις, προσπαθούν να δημιουργήσουν προβλήματα στην αντίπαλη επίθεση, να τους βγάλουν έξω από το ρυθμό και από τον τρόπο με τον οποίο θα θέλει να εκτελέσει η αντίπαλη ομάδα, και από εκεί πέρα είναι πολύ γρήγοροι στο fast break και set plays, έχουν μεγάλη υπομονή να βρουν την κατάλληλη επίθεση, το πιο καλή δυνατή επιλογή στο shoot, και είναι πάρα πολύ καλή και εύστοχη έξω από τη γραμμή τριποντών. Ποια μπορεί να είναι η προτεραιότητα για εσάς απέναντι σε μια ομάδα που είχε την τέταρτη καλύτερη επίθεση στην πρώτη φάση, την καλύτερη άμυνα, πρώτη σε assist, πολύ ψηλά ποσοστά στο τρίποντο. Τι μπορεί να είναι η βασική προτεραιότητα για εσάς? Πρώτο είναι να μην κάνουμε λάθη, παντρεύουμε το δικαίωμα να τρέξουμε στο γήπεδο μας και κάνουμε εύκολα καλάθια. Δεύτερο είναι να κάνουμε όσο το δυνατόν πιο ορθολογιστικές επιθέσεις, ώστε να πάρουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε από την επίθεσή μας και πάλι να μην τους δώσουμε επιθέσεις σε out of balance, επιθέσεις δικές μας, αντιεπιθέσεις των αντιπάλων, εύκολα καλά. Ένα τρίτο είναι να κλείσουμε τους χώρους, να μην τους δώσουμε fast break, και από εκεί πέρα να έχουμε μεγάλη υπομονή σε μεγάλες διάρκειες επιθέσεις, ώστε να μην τους δώσουμε τα περιφερειακά shoot. Πώς επηρεάζει η απουσία του Σάιμπερτ μέσα στο παιχνίδι, όχι ψυχολογικά, έτσι ξέρουμε ότι είναι βασικό, σε αυτά που είχατε πριν το τραυματισμό στο μυαλό? Είναι μια πολύ μεγάλη μονάδα μας, ένα παίκτη, ο κατεξοχήν σουτέρ παίκτη τη ομάδα. Χρειαζόμαστε πάρα πολλά παιχνίδια πάνω του σε γρήγορες επιθέσεις, να πάρουμε ορισμένα καλάθια εύκολα και να ξεκολλήσει την ομάδα και να δώσει και περισσότερο ψυχολογία και στους υπόλοιπους παίκτες. Τώρα θα δούμε στο παιχνίδι πώς μπορούμε να το καλύψουμε αυτό το κενό του με άλλα πλήση. Πώς αλλάζουν τα δεδομένα του αγώνα? Εντάξει, τον κόσμο πάντα το θέλουμε, αλλά εντάξει, αυτές οι ομάδες ξέρουν να παίζουν σε πάρα πολύ κοινό και σίγουρα έχουν αντιμετωπίσει τέτοιες καταστάσεις και στην Ισπανία. Δεν είναι το πρόβλημα με το πολύ κοινό ή όχι. Πρέπει να παίξουν και οι δικοί μας παίκτες μέσα στο γήπεδο. Έγινε και πέρσι περίπου τέτοια εποχή, πάλι την καλύτερη ομάδα, την πιο φοβολογημένη ομάδα της Ισπανίας, από την τελευταία φορά. Τελικά, ένα προπονητή, αν το θυμάμαι, σας αρέσει περισσότερο να σαν πρόκληση τέτοιες ομάδες να αντιμετωπίζετε ή άλλες ομάδες το μυαλό να πηγαίνει και στο πιο βαθό να περάσουμε τα λεπτά? Δεν υπάρχει στο μυαλό τι είναι πιο καλό ή όχι. Ό,τι σου τύχει με αυτό παίζει. Από εκεί και πέρα, όλα τα παιχνίδια έχουν τις δυσκολίες, όλες οι ομάδες έχουν δικό τους τρόπο παιχνιδιού και πρέπει να είσαι έτοιμος να το αντιμετωπίσεις. Το θέμα είναι κατά πόσο θα είσαι έτοιμος εσύ να παίξεις σε αυτό το ρυθμό που παίζουν οι αντίπαλοι. Εντάξει. Η ομάδα μπαίνει στο top 16 του Basketball Champions League απέναντι σε έναν αντίπαλο που είναι ισχυρός και το επιβεβαιώνει και με την παρουσία του στη διοργάνωση και με το γεγονός ότι είναι πρώτος στη βαθμολογία στην Ισπανία. Είναι τόσο δύσκολο το παιχνίδι όσο δείχνουν αυτές εδώ οι αριθμητικές αναφορές? Σίγουρα είναι δύσκολο να παίζει με τον πρωτοπόρο της Ισπανίας, είναι ένα δύσκολο μάτς. Παρ' όλα αυτά πιστεύω ότι άμα είμαστε συγκεντρωμένοι θα μπορούμε να είμαστε ανταγωνιστικοί αύριο. Και γιατί όχι να πάρουμε την νίκη στην έδρα μας. Έχοντας τρυπήσει ήδη θεωρητικά ένα ταβάνι με την Παρτίζαν, είναι στην άκρη του μυαλού σας το γεγονός ότι εντάξει, αυτό που μπορούσαμε να κάνουμε το κάνουμε το παραπάνω, οπότε δεν έχουμε άγχος, ή ισχύει αυτό που λένε τρώγοντας ανοίγει η όρεξη? Και τα δύο. Τεχνικά, από ό,τι έχεις δει μέχρι τώρα από την Τενερίφη, τι θα ξεχώριζες ως βασικό της προσόν ως ομάδα? Τον πλουραλισμό της. Είναι μια εξαιρετική ομάδα, δεν βασίζεται σε 2-3 συγκεκριμένους παίχτες. Παίζουν 12 παίχτες, σκοράρουν 12 παίχτες. Προχθές έβαλε 85 πόντους και ο πρώτος σκόρερ είχε 12 νομίζω και είχαν σκοράρει όλοι. Είναι μια ομάδα που δίνει πάρα πολλές assist. Παίζει πολύ όμορφο μπάσκετ, παίζει γρήγορα. Δεν είναι τυχαίο ότι είναι πρώτη στην Ισπανία όπως είπαμε πριν.
Παρ' όλα αυτά, έχουμε πει τον τρόπο που θα προσπαθήσουμε να το σταματήσουμε. Και άμα είμαστε συγκεντρωμένοι στο πλάνο μας, πιστεύω μπορούμε να τα καταφέρουμε. Άμα δεις τον Μπόγρι πριν το παιχνίδι, θα το λέγεις. Τον έχω δει. Τι το είπες? Δεν μπορώ να σου πω. Από Ανάση, πώς σου είναι? Από Ανάση, μια χαρά. Όλα καλά. Δύσκολο, μας εννοώ. Εντάξει, θα μας λείψει σίγουρα πάρα πολύ ο Τζόρνταν. Είμαστε πολύ στενοχωρημένοι όλοι με τον τραυματισμό του. Και πιστεύω ιδιαίτερα και με τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά που έχει το παιδί, αλλά και γιατί δεν έχουμε την πολυτέλεια να έχουμε κανέναν απόν. Και από το συγκεκριμένο παιχνίδι κιόλας, από άποψη τακτικής, πιστεύω θα χρειαζόμαστε ένα τόσο καλό σουτέρ. Αλλά δυστυχώς έτσι είναι το μπάσκετ. Θα προσπαθήσουμε να πληρώσουμε οι υπόλοιποι το μεγάλο αυτό κενό. Για το τι? Όχι. Πολλά με πειράξαν, αλλά το αφήνουμε πίσω και πάμε στο επόμενο παιχνίδι. Τα δύο προηγούμενα παιχνίδια στη διοργάνωση έγιναν σε πολύ ιδιαίτερες συνθήκες και σε γεμάτα γήπεδα και εδώ και στο Βελιγράδι. Πόσο πιο ωραία αισθάνεται ένας παίκτης παίζοντας με αυτή την ατμόσφαιρα? Όχι απαραίτητα τη φιλική, αλλά σε ένα γήπεδο που οι κερκίδες είναι γεμάτες και όχι άδειες. Σίγουρα το αυτονόητο είναι ότι όλοι θα ήθελαν να είναι γεμάτα τα γήπεδα. Ελπίζω ο κόσμος να ανταποκριθεί αύριο στο κάλεσμά μας. Και όχι, όλος ο μπασκετικός κόσμος πιστεύω είναι μια πολύ καλή ομάδα και θα είναι ένα πολύ ωραίο παιχνίδι να το παρακολουθήσουν όλοι οι μπασκετικοί φιλαθλοί. Από εκεί και στο βίντεο, ατομικά σε παίκτες, υπάρχει κάποιος που σου πέρα? Ο Μπόγρης. Ενώ από αυτούς τα κυνηγιά στο παρακολουθήσουν. Εντάξει, σίγουρα, σου όπως είπα και πριν, έχουν πάρα πολλούς καλούς παίκτες. Ο White είναι πάρα πολύ καλός από τους γκάρ. Ο Ντόρνεκαμπ είναι πάρα πολύ καλός, είναι κινητήριος μοχλός από τους forward. Αλλά όπως είπα και πριν, δεν έχουν ένα ή δύο παίχτες να στηρίζουν ούτε τα plays τους, ούτε το παιχνίδι τους. Είναι ομάδα που μπορεί να ανταποκριθεί οποιοσδήποτε και να μην παίξει καλά, ας πούμε. Εντάξει. Ευχαριστούμε πολύ. Εντάξει, θα. Πες μου. Αν πεις, πες μου, off. Off, αν πεις,